Κύριος Τάκης Χρυσικάκος, Λύσα Κακιά. Ναι, ακριβώς. Μεγάλη Λύσα Κακιά. Όσο είναι, Όσο πάει. Όσο ο Ζερβός πάντα είναι μέσα σε μια λύσα, είναι φίλος αγαπημένος πάρα πολλά χρόνια. Επομένως, σε αυτή την προσπάθειά του, σε αυτή την ανάλαφρη κωμωδία μέσα σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, δεν θα μπορούσαμε να είμαστε μακριά. Αυτό είναι αθέτηση φιλίας. Επομένως, Λύσα Κακιά μαζί με όλη την παρέα και με τον Νίκο βέβαια που είναι αδελφός. Έμαθα ότι είστε ένας αυστηρός πατέρας στο ρόλο. Ναι, εντάξει, είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος έχει πολύ ενδιαφέρον. Άμα δείτε και την ταινία, που έτσι όταν το διάβασα είπα ναι, θα το κάνω, γιατί μου αρέσει να κάνω. Πολύ αντίθετο από μένα, και αυτά οι ρόλοι οι οποίοι είναι πολύ μακριά από μας, είναι μια πρόκληση. Επομένως, με πολύ χαρά έχτισα αυτόν το ρόλο. Και λέω έχτισα γιατί γέμισα και τατού. Αλήθεια. Ναι. Θα δούμε τατουάζ δηλαδή. Βέβαια. Μα το όνομά του είναι τατού. Ναι, γιατί αυτή είναι η δουλειά του. Έχει ένα μαγαζί που κάνει τατού. Και παράλληλα είναι και αυστηρός πατέρας. Ναι, βέβαια. Είναι αντίφαση. Πολύ είναι αντίφαση, μεγάλη. ναι. Από τη μια είναι... Αυτό το συναντάμε πολύ συχνά στις μέρες μας. Θα έλεγα ότι βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι πολύ έτσι, ανοιχτοί και φιλελεύθεροι, και από την άλλη πλευρά στα πρόσωπα τα δικά τους, της οικογένειας ιδιαίτερα, είναι πολύ αυστηροί. Μια τέτοια περίπτωση είναι και αυτός. Έχετε να θυμηθείτε κάποιο ευτράπελο, κάτι που σας έχει μείνει από τα γυρίσματα, που γελάσατε με την ψυχή σας και όλα αυτά, να μας πείτε? Αυτά σε όλη μου τη διαδρομή ούτε με απασχολούν, ούτε έχω μείνει ποτέ σε τίποτα. Με ενδιαφέρει η δουλειά που κάνω και το αποτέλεσμα. Επομένως... Όχι, εγώ θέλω να πω ότι εννοείται ότι γίνανε τα γυρίσματα, περάσατε καλά και όλα αυτά. Αυτό είναι σε ένα επίπεδο χαβαλέ που πραγματικά δεν με έχει αγγίξει ποτέ μου. Okay. Θα κάνετε κάποιο θέατρο ή θα κάνετε το καλοκαίρι, από χειμώνα, έχετε κάποιες συζητήσεις? Ναι, βεβαίως. Τώρα κάνω την αναφορά στον Γκρέκο του Καζαντζάκη. Είναι μια παράσταση στην οποία παίζω και την έχω σκηνοθετήσει. Αυτή τη στιγμή είναι με το ΔΠΘ Κρήτης. Παίξαμε στην Κρήτη, πήγαμε Βρυξέλλες, παίξαμε στο Ευρωκοινοβούλιο καλεσμένοι. Θα κάνουμε την παράσταση στον τάφο του Καζαντζάκη, που το θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Πρώτη φορά γίνεται κάτι τέτοιο. Θα περιοδεύσουμε Κρήτη και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Αυτό είναι πολύ καλό να δει και η υπόλοιπη Ελλάδα ένα τέτοιο σπουδαίο έργο. Ναι, και πάει λέγοντας. Αυτό είναι μια παράσταση λόγου και μουσικής, όπως την έχω χτίσει. Είμαι εγώ που κάνω τον Καζαντζάκη μαζί με δύο μουσικούς και υπάρχει ένας διάλογος λόγου και μουσικής. Αυτή είναι η δουλειά η τωρινή. Πολύ ενδιαφέρουσα δουλειά. Άμα ο Καζαντζάκης βέβαια, αλλήμωνο τώρα, αν δεν είναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ. Γιώργος Καραμίχος, Λύσα Κακιά. Πολύ κακιά. Πόσο κακιά? Δεν ξέρω, θα δω. Δεν έχω Τη δει την ταινία, τώρα θα τη δω. Λοιπόν, θέλω να μου πεις δύο λόγια για το ρόλο σου. Παίζω έναν μπάρμαν που είναι φίλος κολλητός της ζωής, που είναι η πρωταγωνίστρια στην ταινία, και έτσι έχω γνωρίσει και όλους τους φίλους και φίλες της από τη σχολή και ερωτεύομαι την κολλητή της που την παίζει Στέλλα Γιαμπουρά. Ίντριγκα. Ναι. Κρυφός έρωτας μέχρι που αποκαλύπτεται. Και μετά τι γίνεται? Στους μεγάλους έρωτες βγαίνουν παιδιά. Πώς είναι η συνεργασία σου με τον Νίκο Ζερβό? Το ξέρεις τον Νίκο Ζερβό? Ξέρω ότι είναι λίγο τρελούλης. Λίγο δεν είναι το. Το πάω πολύ ευγενικά γι' αυτό. Διαθέσιμο είναι ο άνθρωπος, δεν είναι καλά. Δέστε μας δηλαδή. Ναι, Τελείως. κανονικά. Είσαι και εσύ έτσι όμως, πιστεύω. Πιο πολύ. Οπότε, Γιατί να σου πω, γυρνάγατε τις σκηνές δεμένοι και οι δύο. Ναι, κανονικά. Πες μου κάτι για τον Νίκο Ζερβό. Ο Νίκος Ζερβός είναι από τις πιο Γελάς αυθεντικές. Ναι, προσπαθώ πώς να το εκφράσω ώστε να μην παρεξηγηθώ. Μόνο και μόνο που ακούς το όνομά του γελάς. Ναι, γιατί έχω έναν Νίκο Ζερβό στο κεφάλι μου όπως τον ξέρω από τις ταινίες που είχα δει χωρίς να το γνωρίσω, και έναν Νίκο Ζερβό που γνώρισα, που φυσικά έρχονται και τα δύο, έχει συνέπεια αυτό που είναι. Έχει μια πολύ ωραία τρέλα, αυθεντικός, ενοχλητικά τρελός,
κάποιες φορές. Δηλαδή την άποψή του σαν παιδί πρέπει να την εκφράσει, να την πει. Σαν τρελός, διαβάζω αυτά που γράφει στο Facebook, του λέω τι είναι αυτά που γράφεις άνθρωπε μου, γιατί τα γράφεις, μου λέει την άποψή μου λέω, δεν έχω το δικαίωμα. Θέλω να μου πεις ένα ευτράπελο, κάτι που θυμάσαι από την ταινία, που έγινε στις σκηνές, κάτι που σου έχει μείνει και λες, όχι. Ναι, σκεφτόμασταν για το φινάλε της ταινίας, επειδή δεν την έχω δει, δεν ξέρω πιο πολλά, έχει γυριστεί. Απλώς όταν μιλούσαμε, αν μας άκουγε κανείς, νομίζω ότι απλώς θα μας έκλεινε μέσα και δεν θα είχαμε και πρόβλημα. Θα συνεχίσαμε να μιλάμε, δηλαδή από το να έρχονται ζόμπι μέχρι ό,τι μπορείς να φανταστείς. Βγήκε από το στόμα του και από το δικό μου σαν σκέψεις πώς να κάνουμε μια ανατροπή. Αυτό. Συγγνώμη, αλλά καταλαβαίνω. Μπαίνεις, δηλαδή ξεκινάς από το Α και το έχεις φτάσει στο Ω χωρίς να το έχεις καταλάβει. Και δηλαδή. το Ω σου φαίνεται λίγο μετά. Έτσι, και λες ρε εσύ, τώρα θα μασίσουμε, πάμε για το άλλο. Υπάρχουν και η γερμανική αλφάβητος και η αγγλική και όλα. Ναι. Λοιπόν, θα σε δούμε κάπου το καλοκαίρι, κάνεις κάποιο θέατρο τώρα, κάτι. Δεν ζω πια στην Ελλάδα εδώ και καιρό. Δηλαδή έρχομαι πολύ σπάνια. Είχα να έρθω 8,5 μήνες, ζω στο Λος Άντζελες. Και θα γυρίσω πίσω στο Λος Άντζελες γιατί εκεί η βασική μου δουλειά είναι διδάσκω στη Stella Adler, τη σχολή που διδάσκω υποκριτική. Παράλληλα έχω ακροάσεις για διάφορες ταινίες, σύριαλ και τέτοια. Δεν ξέρω ακόμη αν. Στο Λος Άντζελες. Ναι, στην Αμερική. Όχι, τα γυρίσματα δεν γίνονται συνήθως στο Λος Άντζελες, αλλά οι όχι, από την Αμερική προτάσεις. Ναι. Πώς είναι να ζεις και να διδάξεις στην Αμερική? Διαφορετικά σε σχέση με τα πρακτικά ζητήματα. Με τη σχέση, με τη διαθεσιμότητα του κόσμου, με την ανεκτικότητα του κόσμου. Η ουσία όμως είναι ίδια, δηλαδή το ζητούμενο πάντα είναι ίδιο. Η βελτίωση μέσω της τέχνης, μέσω του λόγου, για όλους. Και για τους μαθητές και για τους δασκάλους που ουσιαστικά και οι δάσκαλοι μαθητές είναι. Δηλαδή μπορεί και να σε δούμε και σε ταινία του Hollywood. Του χρόνου θα με δείτε πολύ λίγο. Πού? Στο Ben Hur. Πλάκα μου κάνει. Που έγινε remake τώρα, αλλά παίζω, εύχομαι 20 δευτερόλεπτα να κρατήσουν από αυτό που έκανα. Πολλά είναι. Για μια τέτοια ταινία, ναι. 3 εβδομάδες γύρισμα. Σοβαρά μιλάς τώρα. Για 20 δευτερόλεπτα, 3 εβδομάδες όχι, γύρισμα. 3 εβδομάδες ήταν για όλη τη σκηνή, η οποία ήταν, ξέρω εγώ, 2 λεπτά. Και τι ρόλο παίζει εκεί? Ένα σκλάβο παίζω που είναι μαζί με τον Ben Hur στο ίδιο καράβι. Στη γαλέρα σκλάβη, τραβάμε κουπί και ψάχνουν να βρουν κάποιον για παραδειγματισμό να τιμωρήσουν και βρίσκουν εμένα. Και έρχεται ο James Cosmo και μου δίνει και καταλαβαίνω. Θέλεις να μείνεις εκεί, να παραμείνεις στην Αμερική? Εκεί θες να ανοίξεις τα φτερά σου? Θέλω να είμαι δημιουργικός όπου κι αν είμαι. Εδώ δεν μπορείς, Και εδώ μπορώ, δηλαδή και εδώ κάποια πράγματα που κάνω είναι πολύ δημιουργικά και πολύ ευχάριστα. Συγγνώμη. Αλλά δεν ξέρω τι θα γίνει. Σου εύχομαι όλα καλά να πάνε. Και εγώ σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Σοφιάνα Φωτίδη, Λύσα Κακιά. Λύσα Κακιά μας έπιασε όλους. Ναι, μια ταινία του Νίκου Ζερβού. Περάσαμε πολύ ωραία στα γυρίσματα. Ήταν με πολύ low budget γενικότερα ταινία. Κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Καλτ το αποτέλεσμα, ακριβώς, όπως cult, πάντα. ναι. Σπονδυλωτή όπως είδατε κι εσείς. Τι να άλλο να σας πω. Θέλω να μου πεις την εμπειρία σου να δουλεύεις με τον κύριο Ζερβό. Κοιτάξτε, όταν πήγα στην οντισιόν και πέρασα, ήθελα αυτό το πράγμα να δοκιμαστώ σε αυτό το που λέμε καλτ. Ναι. Όπως πηγαίναμε πώς το λέγανε το μαγαζί, το Γκαγκάριν, που βλέπαμε τις καλτ ταινίες και εγώ είχα δει Ζερβό εκεί πέρα, λοιπόν, ως μικρή, 14 χρονών, και τώρα με το που βγήκα από τη δραματική έπαιξα, ήταν μεγάλη τύχη να παίζω. Πλάκα μου κάνεις, τεράστια τύχη. Δεν ήμουν ακόμα στη δραματική, δηλαδή, ναι, ήμουν τελευταίο έτος στη δραματική και έπαιζα ταυτόχρονα στην ταινία του Ζερβού και στο θέατρο με τον Σπυρόπουλο, οπότε ήταν μεγάλη τύχη και πέσαν όλα μαζί. Και μ' άρεσε πάρα πολύ. Πέρασα πολύ καλά, ενώ ήμουν πάρα πολύ κουρασμένη. Με βοηθήσανε όλοι πάρα πολύ και με το θέατρο να το κινήσω σωστά. Και θεωρώ ότι όλοι όσοι συμμετείχαμε δώσαμε
πολύ αγάπη σε όλο αυτό και υποστηρίξαμε αυτό το cult που λέμε. Συμφωνώ. Συμφωνώ απόλυτα. Σου εύχομαι καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Και ό,τι καλύτερο. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε και είδατε. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Γεια σας. Βίκη Κουλιανού. Λύσα Κακιά. Λύσα. Πόσο Λύσα μεγάλη Κακιά. Λύσα. Για δόξα, για έρωτα, για επιτυχία στην ταινία καταρχήν. Να πούμε, επειδή ξεκινάμε σε 2-3 μέρες, σήμερα avant première, εύχομαι τα καλύτερα στον Νίκο τον Ζερβό. Μέσα από την καρδιά μου έχω περάσει τόσο ωραία στα γυρίσματα. Χαίρομαι τόσο πολύ που πραγματικά όταν με πήραν τηλέφωνο για αυτή την πρόταση είπα έρχομαι χωρίς δεύτερη σκέψη. Χρόνια θέλω να δουλέψω με τον Νίκο τον Ζερβό. Και ειλικρινά, μέσα από την καρδιά μου το εύχομαι τα καλύτερα που δεν τα έχει ανάγκη, δεν τα είχε ποτέ. Αλλά επειδή τον έχω αγαπήσει πολύ, του το εύχομαι πολύ ζεστά. Θέλω να μου πεις 2 λόγια για το ρόλο σου. Λοιπόν, ο ρόλος μου είναι μια διευθύντρια της δραματικής σχολής, η οποία εκπληκτική. είναι... Ευχαριστώ πάρα πολύ, ελπίζω να σας άρεσε η ταινία. Είναι ένας ρόλος αρκετά κόντρα. Ίσως αυτό ήταν και το μεγάλο ενδιαφέρον, το δεύτερο, γιατί το πρώτο ήταν ότι θα έπαιζε σε μια ταινία του Νίκου Ζερβού, εννοείται. Μου άρεσε πάρα πολύ γιατί έπρεπε να προσεγγίσω μια εντελώς διαφορετική γυναίκα από εμένα. Ίσως σε κάποια σημεία είναι ίδια με εμένα, είναι δυναμική πολύ, καριερίστα, έχει μια δραματική σχολείο που βασανίζεται με τους μαθητές πάρα πολύ. Βασανίζεται και με έναν έρωτα που ζει μες στη σχολή, ο Αναστάσιος Κολοβός εννοείται. Και δεν είναι κακιά, είναι απλώς τελειομανής. Δηλαδή αυτό που κάνει θέλει να το κάνει σωστά, θέλει να το περάσει και να το καταλάβουν τα παιδιά, όπως φαντάζομαι όλοι οι δάσκαλοι. Αυτό είναι το στοιχείο που εμένα με κέντρισε έτσι να προσεγγίσω πιο κοντά το ρόλο. Και πόσο γέλιο, Χριστέ μου, δηλαδή κάναμε μία σκηνή. Αυτό θέλω να μου πεις, αυτό που θυμάσαι, αυτό που δηλαδή λύθηκε στο γέλιο, μια σκηνή που δεν μπορούσες. Καλά, με τον Αναστάση γελάγαμε σε όλες τις σκηνές, εννοείται, δηλαδή δεν μπορούσα, λέγαμε, λίγο το βλέμμα ήτανε, γέλαγε το βλέμμα πριν πούμε την ατάκα και λέγαμε λίγο να το σοβαρέψουμε τώρα, να το πάμε το γύρισμα. Και γενικότερα στα γυρίσματα περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Όλοι γελούσαμε πάρα πολύ. Σταματάγανε οι σκηνές γιατί γελούσαμε, ξαναπηγαίναμε από την αρχή. Περισσότερο σταματάγανε επειδή γελούσαμε. Και επειδή δεν το είχαμε, ας πούμε, σε κάποιες φάσεις. Και σε κάποιες άλλες εντάξει. Λογικό, συμβαίναν διάφορα. Μπορεί να χάνονταν το φως, μπορεί να χάναμε τα γνωστά. Αλλά θέλω να πω ότι εγώ γενικώς δεν έχω κάνει πάρα πολλές ταινίες. Έχω παίξει το Safe Sex σε μια ταινία με τον Γιάννη τον Παρασκευόπουλο, ο οποίος και με σύστησε στον Νίκο Ζερβό. Τον οποίο εκτιμώ επίσης βαθύτατα, γιατί έχουμε κάνει μια ταινία μαζί, η οποία πήγε στο φεστιβάλ και ευελπιστώ τώρα να βγει και στις αίθουσες. Το Κορόιδο εντάξει. Εκεί κάνω μια εντελώς τρελή. Πιστεύω ότι σου πάει από το λίγο που είδα τώρα εδώ πέρα στην ταινία. Πραγματικά σου πάει αυτό. Εννοείς κάτι? Όχι, εννοώ ότι σου πάει πάρα πολύ. Χαίρομαι. Μάλλον... Μπαίνεις στο ρόλο. Αυτό λέω. Για μένα αυτό είναι αυτό που θέλει κάθε ηθοποιός, αυτό να πετύχει. Είσαι κόντρα ρόλος. Ναι. Κόντρα. Η αλήθεια είναι ότι με ενδιαφέρει πάρα πολύ να παίζω κόντρα ρόλους και δεν με ενδιαφέρει καθόλου το μέγεθος ενός ρόλου. Δηλαδή, αν είναι πρωταγωνιστικός, δεύτερο, δεν με ενδιαφέρει καθόλου αυτό. Δηλαδή, μπορεί να είναι 3 ατάκες, αλλά ο ρόλος να είναι κόντρα. Αυτό είναι το πρώτο που πραγματικά με ιντριγκάρει φοβερά. Δηλαδή, να μην έχει καμία σχέση με μένα. Και με την ταινία αυτή που έχουμε κάνει με τον Γιάννη, είναι μια γυναίκα που έχει πάρα πολλά λεφτά. Ταξοδεύει ακατάπαυστα, παίρνει χάπια από το πρωί μέχρι το βράδυ, νιώθει άσχημα γιατί αλλάζει συνέχεια περούκες, δεν θέλει να την αναγνωρίζουν. Τρελή, τελείως, δηλαδή καμία σχέση. Πότε θα κάνει πρεμιέρα, θα προβληθεί? Κατά πάσα πιθανότητα θα είναι η ίδια παραγωγή, όπως είναι και εδώ η Film Boy δηλαδή, θα είναι και στην ταινία του Γιάννη. Αλλά δεν έχουμε ακόμα, είναι καινούριο, πολύ καινούριο. Δεν ξέρω αν πρέπει να το πω. Γιάννη, εγώ το είπα για το κορόιδο. Δεν μ' ακούει. Εντάξει. Κάνει το κορόιδο. Αλλά για να επιστρέψω στη Λύσα Κακιά, νομίζω, εγώ όπως έχω ζήσει την ταινία μέσα στα γυρίσματα, καταρχήν για να γίνει μια ταινία και να ολοκληρωθεί και να πάνε καλά τα γυρίσματα και να ενωθεί μια ομάδα ανθρώπων, δεν είναι πάρα πολύ απλό. Αυτό θέλει καλή χημεία μεταξύ των ηθοποιών και εννοείται πολύ καλή χημεία με το σκηνοθέτη. Κάτι το οποίο, δόξα τω Θεώ, ήταν σε πληθώρα. Δηλαδή ήταν... Ο Νίκος Ζερβός είναι τρελός.
Ο Νίκος για μένα είναι ένας υπέροχος έφηβος και πραγματικά εύχομαι να παραμείνει πάντα έτσι. Γιατί αυτό είναι ο Νίκος Ζερβός, ένας υπέροχος ανατρεπτικός έφηβος. Ο Καραμίχος είπε ότι είναι τρελός. Ναι, διότι έχει μία τρέλα εφήβου, δηλαδή δεν νιώθει. Νιώθει πολλά και ξέρει πολλά, αλλά έχει αυτή τη στοικότητα, την οποία την είχε και στα γυρίσματα. Μία στοική τρέλα. Δεν ξέρω πώς ακριβώς να το εκφράσω. Μία στοική τρέλα, αυτό έγραψε. Ναι, μία στοική τρέλα, η οποία εμένα προσωπικά δεν ξέρω, μου αρέσει πολύ. Δεν έχει καμία νευρικότητα στο γύρισμα. Είναι εντελώς πράος, ήρεμος, δεν εκνευρίζεται ποτέ. Δηλαδή μπορεί να καεί το στούντιο π.χ. ή να καεί ο χώρος ο οποίος είμαστε μέσα να πάρει φωτιά. Και ο Νίκος θα γυρίσει, θα πει: καλά, παιδιά, αν συμβαίνει κάτι, πάμε πάλι. Δηλαδή έχει μία στοική τρέλα, η οποία είναι υπέροχη και πολύ έχω χαρεί που τον έχω γνωρίσει. Πάρα πολύ. Θα σε δούμε κάπου αλλού, θα κάνεις κάτι άλλο, κάτι? Κάνω πάρα πολλά πράγματα, όχι με την υποκριτική, παρουσιάσεις, φωτογραφίσεις. Θα φύγω σε 2-3 μέρες τώρα, θα πάω για ένα μεγάλο σοου στην Κύπρο, ενός φίλου σχεδιαστή, πολύ γνωστού Κύπριου σχεδιαστή, του Παντελή του Μίτσου, τον οποίο από πολύ. Κατεβαίνουμε γύρω στα 30 μοντέλα από Αθήνα. Πασαρέλα. Πασαρέλα, θες να έρθεις? Το άλογο. Παιδιά, αλήθεια το άλογο. Πολύ να είσαι καλά. Έχεις υπέροχο βλέμμα και τι να πω. Δηλαδή, θα ήθελες να ασχοληθείς πιο πολύ με ταινίες, με θέατρο? Εννοείται. Κάνεις κάποιες συζητήσεις για θέατρο από χειμώνα? Κάτι έχω συζητήσει. Δεν το έχω οριστικοποιήσει. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να γίνει, αν και δεν σου κρύβω ότι σε αυτή τη φάση της ζωής μου μ' αρέσει πια πιο πολύ ο κινηματογράφος. Ίσως γιατί δεν έχω τόσο χρόνο για το θέατρο. Το θέατρο θέλει πολύ παραπάνω χρόνο. Όχι ότι δεν θέλει και η ταινία. Το θέατρο έχει 4 μήνες πρόβες και αφαιρεί από κάποια άλλα πράγματα που ταυτόχρονα κάνω. Και νομίζω ότι έχω αρχίσει και αγαπώ πολύ τον κινηματογράφο. Δηλαδή θα ήθελα πάρα πολύ να κάνω μια ταινία. Μακάρι. Μακάρι, εννοείται. Και μια τελευταία ερώτηση. Λύσα κακιά. Ποιο να πιάσει? Λύσα κακιά, να πιάσει τους πάντες με την καλή έννοια και να έρθουν να δουν την ταινία. Γιατί πραγματικά αξίζει, είναι πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Πρωτοεργάτης της ταινίας, ο σκηνοθέτης της ταινίας, Νίκος Ζερβός. Λύσα κακιά. Λύσα κακιά για όλους. Για όλους. Για όλους. Κανένας δεν εξαιρείται από αυτό? Κανένας. Και πήγα να κάνω μια ανάλαφρη ταινία σε μια πολύ δύσκολη εποχή που όλα τα πολιτικά είναι στην επιφάνεια. Εγώ, επειδή είμαι λίγο ανάποδος, βρήκα να κάνω μια πολιτική ταινία με νέα παιδιά που σπουδάζουν στη σχολή κινηματογράφου και τα ερωτικά τους, τα δικά τους, και να μην κάνω καμία ιδεολογική ταινία όπως περίμεναν πολλοί να κάνω. Γιατί άλλες μου ταινίες είναι πολιτικές, είτε είναι σαρκαστικές σαν το Δράκουλα, είτε σαν Γυναίκες Δηλητήριο, είχαν πάντα μια θέση. Εδώ τίποτα. Απλά είναι μια. Εγώ την έλεγα γρανίτα. Αν θυμάστε οι παλιές γρανίτες, γρανίτα πολεμόνι, γρανίτα. Αυτό πήγα να κάνω. Μια νεανική σημερινή ταινία. Καθώς παρακολουθήσαμε την ταινία, είδαμε κάποια σχόλια τα οποία ήταν πολύ πρωτότυπα, πολύ. Εγώ γέλασα με την ψυχή μου. Πραγματικά γέλασα. Ήταν λες και μπαίνατε μέσα στη σκέψη μου. Και, ήταν δική σας ιδέα? Περισσότερο η ιδέα είναι του Μοντέρου μου, του Γιάννη του Παρασκευόπουλου. Φυσικά μαζί το βάλαμε. Πρέπει να συμφωνήσουμε για να μπει κάτι. Αλλά τα περισσότερα δεν είναι δικά μου. 1-2 είναι μόνο του Γιάννη του Παρασκευόπουλου. Θα τον φωνάξω να μας πει κάτι. Θα το φωνάξω μετά. Είναι σαν να διάβαζα τη σκέψη μου που έκανα από πίσω, η δεύτερη σκέψη. Αν είναι έτσι, λειτουργήσε πάρα πολύ ωραία. Αυτό το σκοπό είχε λίγο να ανατρέψει την κατάσταση, να σαρκάσει λίγο. Αν πέτυχε, χαίρομαι. Πέτυχε απόλυτα. Όλοι οι ηθοποιούς που ρώτησα πώς συνεργαστήκαν μαζί σας, μου είπαν 2 χαρακτηριστικά: ότι είστε τρελός και ότι είστε ένας στοικός έφηβος. Μου άρεσε πολύ και το στοικός και κυρίως το έφηβος. Πολύ καλό. Όταν ακούς το έφηβος και έχει ξεπεράσει τα 60, καλά είναι, μια χαρά είναι. Στοικός πρέπει να είμαι, γιατί είμαι υπομονετικός πολύ. Και ταινίες, όταν κάνεις ταινία στην Ελλάδα, και μάλιστα low budget, φθηνή ταινία, θέλει φοβερή υπομονή και αντοχή για να την κάνεις. Και ομολογώ ότι ως τώρα έχω κάνει μάλλον φτηνές ταινίες από συνειδητή επιλογή. Και για το έφηβος τι να σχολιάσω, εντάξει. Μα φαίνεται ότι είσαι έφηβος. Καλό, πολύ καλό. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Τέτοια να ακούω.
Και έχετε κάνει ταινίες οι οποίες έχουν μείνει, Ευτυχώς, ναι. Εγώ θεωρώ ότι οι γυναίκες δηλητήριο, ας πούμε, ή ο Δράκουλας ή ο Εξόριστος έχουν γράψει με τον τρόπο τους, γράψανε. Εντάξει, τι να πω εγώ. Αυτά λέτε εσείς. Να σας ρωτήσω κάτι. Λύσα κακιά, ποιο να πιάσει? Εννοείται εκφραστικά. Ο τίτλος πάει σε όλους. Πάει στην εποχή μας, πάει στους θεατές ταινίας, πάει στους πρωταγωνιστές. Δηλαδή, λύσα κακιά σε όλους. Μια έκφραση της νεολαίας είναι. Το λέει η νεολαία. Κυρίως τα κορίτσια λένε λύσα κακιά. Θα κάνετε κάτι άλλο, έχετε σκεφτεί? Υπάρχει έτοιμο σενάριο που είναι δική μου ιδέα και σενάριο ενός φίλου του Γιώργου Αλαμπάνου. Λέγεται τηλεκτροσόκ. Όχι ηλεκτροσόκ. Τηλεκτροσόκ. Από τηλεόραση. Και είναι μια τηλεόραση που διοικεί μια χώρα. Διοικείται η χώρα από τηλεόραση. Αυτή είναι μια ιδεολογική τοποθέτηση. Αυτή είναι και αυτή είναι πιο πολιτική ταινία φορά από αυτήν εδώ. Χωρίς να σημαίνει ότι είναι υποτιμώντη ταινία. Δηλαδή ίσα-ίσα πιστεύω ότι το σκοπό της τον πέτυχε και θέλω εδώ να τονίσω και τη μουσική. Έχει πολύ ωραία μουσική του Παντελή Αμπαζή. Είναι πάρα πολύ ωραία, ταιριάζει απόλυτα με την ταινία. Λειτουργεί πάρα πολύ ωραία και ανεβάζει την ταινία. Και η διασκευή που έχει κάνει σε ένα του Τσιτσάνι, το σε Λαφάμ. Και το Λύσα Κακιά που στην αρχή το τραγουδάει ο Λάκης Παπαδόπουλος. Δεν λέμε και κανένα τελεστή. Ο Λάκης που είναι καλός, πάρα πολύ καλός. Θέλω να μου πείτε κάτι τελευταίο. Κάποιο ευτράπελο, κάτι που σας έμεινε από τα γυρίσματα της ταινίας, που αξίζει να το πούμε, που γελάσατε? Δεν μπορώ να σκεφτώ κανένα ιδιαίτερο ευτράπελο. Ευτράπελο είναι ολόκληρη ταινία που έγινε σε συνθήκες λίγο πρωτόγονες, χωρίς λεφτά. Πολλοί φίλοι που ήρθαν φθηνά και σχεδόν τζάμπα να παίξουν ή να βοηθήσουν. Δεν είναι ευτράπελο αυτό, το αναφέρω απλώς σε ένα χαρακτηριστικό της ταινίας. Ειδικά ευτράπελο δεν μου έρχεται δυστυχώς. Ωραία, πάντως εγώ να σας πω συγχαρητήρια, να σας δώσω και το χέρι μου και να συγχαρητήρια. Πραγματικά η ταινία ήταν, για μένα πιστεύω ότι έβγαζε το κοινωνικό περιεχόμενο της ελληνικής κοινωνίας. Εάν το έβγαλε, μπράβο μας. Μιλήστε καθόλου με την Ζωή Ζέρβα που έχει κάνει? Βεβαίως μιλήσαμε με τη Ζωή Ζέρβα, από τις πρώτες πρωταγωνίστρια. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ.